Εξάνη, τσίνο, ναι, το λαδικό θάλατο το ρουβά, με τη φούστα χορεύζει. Α, φορέζει λίτσα. Που λες, είναι μεγάλο πράγμα, κοπελιά μου, Περσεφόνη, με το που θα παντρευτείς, να πάρεις και 8 εκατομμύρια δώρο. Μεγάλο πράγμα είναι βέβαια, μαμά Παρθενόπη, ο Θεός να του συγχωρέσει του τζαγκαράκι. Ο Θεός να του συγχωρέσει του τζαγκαράκι. Αυτός, κοπελιά μου, κοπέλια δεν είσαινε, αλλά είσαινε πολλά λεφτά. Έτσι κάθε χρόνο, όποιο ζευγάρι από το χωριό παντρευτεί πρώτο, παίρνει τα 8 εκατομμύρια. Τούτο να, το έχει γραμμένο στη διαθήκη του μαμά Παρθενόπη. Ναι, κοπελιά μου, στη διαθήκη του τόσο είναι γραμμένο με μεγάλα μεγάλα γράμματα. Κάνε το σταυρό σου. Ο Θεός να του συγχωρέσει του τζαγκαράκι. Για γρήκα. Για γρήκα. Λένε το λοιπόν, κυρία μου, ότι ο έρωτας περνάει από το στομάχι. Θα μας το εξηγήσετε, σας παρακαλώ. Βεβαίως, πρέπει να είσαι καλοφαγωμένος. Ναι. Και μετά. Και μετά. Για γρήκα. Να σας ρωτήσω με κάτι τι. Πώς πάει το σουβλατζίδικο καλά. Καλά, καλά. Ωραία. Δεν μου λες, φίλε μου, λένε πως ο έρωτας λέει περνά από το στομάχι. Πώς το νιώθεις του λόγου σου. Αλήθεια είναι. Δηλαδή πώς περνά. Για πείρμε, εσύ που είσαι το σουβλατζίδικο θα. Και σε, τα λαβερίζεσαι με κόσμο θα μας το εξηγήσει καλύτερα. Δηλαδή. Ναι, hey, αγάπη περνά γρήγορα ο έρωτας. Δεν περνά, αλλά το φάει όμως κάθε το φάει μέρα. Δεν περνά με τίποτα. Α, κάθε ένα περιποιημένο για γρήκα θα μας πει. Για γρήκα. Ο έρωτας περνά από το στομάχι, λέει. Βέβαια, άμα δεν φας. Δεν μπορείς να ενεργήσεις. Γενικώς. Για γρήκα το λοιπόν. Για γρήκα. Πώς το καταλαβαίνετε του λόγου σας. Δεν το γνωρίζω. Εσάς ο έρωτας δεν περνά από το στομάχι. Περνάει από άλλες. Καμία σχέση. Για γρήκα. Λένε το λοιπόν, φίλε μου, ότι ο έρωτας περνά από το στομάχι. Πώς το νιώθεις του λόγου σου. Από το δικό σου πέρασε. Εγώ κάνω την ερώτηση. Από το δικό σου περνά κιόλας. Για να καταλήξει αλλού. Εμένα περνάει από αλλού. Από αλλού περνάει. Πέρασε και δεν ξαναπερνάει. Θα μας πείτε ένα περιποιημένο. Για γρήκα. Για γρήκα. Για γρήκα. Για γρήκα. Για γρήκα. Για γρήκα. Τι κάνετε. Τον κουζουλό κάνω. Τον κουζουλό κάνετε. Ναι. Να σας ρωτήσω με κάτι τι. Ναι. Δεν μου λέτε εσείς που είστε παλιός άνθρωπος. Ο έρωτας λέει περνά από το στομάχι. Πώς το νιώθετε του λόγου σας. Ρώτησε κανένα αυτό που θα έρθει να σα πει. Ποιο νέο δηλαδή. Ο νέος ξέρει πιο καλύτερα. Από πού περνά ακριβώς. Θα μας το εξηγήσετε, μας το περιγράψετε. Που περνάει από κάτω, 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 κάτω. Θα μας πεις ένα για γρήκα. Για γρήκα. Για γρήκα. Για γρήκα. Συντέκνησε, συντέκνηκε, στεκνάτια, γεια σας και χαρά σας. Κάτι της παρόμοιο έγινε και προχθές και σε ένα χωριό Τσικρίτης. Από τσιά πήρα κι εγώ την ιδέα για να κάνω την εκπομπή. Για γρήκα. Και πες μου, δα Περσεφόνη μου, τα 8 εκατομμύρια που θα πάρετε μετά το γάμο, πού σκέφτεστε να τα ξοδέψετε με τον άντρα σου, τον Γιώργη. Ο Γιώργης, μάνα Παρθενόπη, λέει να αγοράσουμε μια κούρσα με πολλά άλογα. Κοπελιά μου, την κούρσα να την αγοράσετε, τα άλογα ή τα τραφέτε. Μα η κούρσα, μάνα Παρθενόπη, θα έχει τα άλογα. Η κούρσα θα έχει τα άλογα, διαφωνώ. Άλογα μέσα στο σπίτι δεν θέλω. Δεν είναι κατάλαβε, μάνα Παρθενόπη, εμείς αγοράσουμε την κούρσα με τα πολλά άλογα και κάνε εσύ ό,τι θες. Αγοράσετε τα. Μα όταν θα κατουρούνε, να τα καθαρίσεις εσύ. Εσύ να το κουβαλείς και άσχερα να τα ταΐζεις. Για γρήκα. Για γρήκα. Ο Θεός να συγχωρέσει του χωριτή. Με το χρήμα θα πάμε σε Ιχέλες και γυρνώντας περνάμε από Βρυξέλες. Ο Θεός να συγχωρέσει του χωριτή. Θα την περάσουμε μαθέ ζωή και κότα. Δεν θα μας νοιάζουν άλλα γεγονότα. Ο Θεός να συγχωρέσει του χωριτή. Χωρίς αυτόν δεν θα είχα ούτε δραχμή. Για γρήκα λοιπόν. Για γρήκα. Για γρήκα. Για γρήκα τα λέει. Παναγία μου, έτσι ξάρει είδα που τα λες, γράφουνε τούτα λέτε περιοδικά. Μαμά Παρθενόπη, μαμά Παρθενόπη. Κάτι έτσι δεν σκεφτήκαμε με το Γιώργη. Είδα κοπελιά μου, δεν πιστεύω εκτός από τα άλογα να αγοράσετε και γαϊδάρους. Δεν κατάλαβες μαμά Παρθενόπη. Σκεφτήκαμε άμα παντρευτούμε σε λιγάκι καιρό να χωρίσουμε και να ξαναπαντρευτούμε του χρόνου για να ξαναπάρουμε τα 8 εκατομμύρια. Κοπελιά Περσεφόνη, να σε φιλήσω. Ωραία σκέψη, ωραία σκέψη, ωραία. Μα γίνεται τούτονα. Για γρήκα. Για γρήκα. Για φρουκά σου. Για γρήκα. Για γρήκα. Για γρήκα το λοιπόν.
Για γρήκα! Παππού μου, να σε ρωτήσω με κάτι. Ορίστε. Λένε πως ο έρωτας, λέει, περνά από το στομάχι. Ακριβώς, το λένε. Τι τα γυρεύει στο στομάχι ο έρωτας. Για το φαγητό. Δεν ας πω ρε συντέχνα, δεν κατέχω. Εσένα ο δικός σου έρωτας, ας πούμε, δεν περνά από το στομάχι. Με να πάει στα σχέλια. Τα γρήκα. Δικό σας είναι το χιλάκι δικό σας. Ναι. Να σας ρωτήσουμε κάτι. Σας βλέπουμε ευγενέστατοι και έχουμε το θάρρος. Λένε, κυρία μου, ότι ο έρωτας περνάει, λέει, από το στομάχι. Στο στομάχι μέσα τι γυρεύει ο έρωτας, μπορείτε να μας πείτε. Δεν το έχετε ακούσει. Δεν ξέρω από αυτά τα πράγματα να σας πω τίποτα. Θα μας πείτε όμως ένα ωραίο «για γρήκα». «Για γρήκα». Που λέτε, κυρία μου, έρωτας, λένε, περνά από το στομάχι. Πώς το νιώθετε του λόγου σας? Έτσι είναι. Δηλαδή περνά από το στομάχι και μετά καταλήγει αλλού. Έτσι πώς... είναι, έτσι είναι. «Για γρήκα πρέπει να νιώ». «Για γρήκα πρέπει να νιώ». «Για γρήκα». Λένε, δεσποινείς μου, ότι ο έρωτας περνάει από το στομάχι. Τι δουλειά έχει στο στομάχι ο έρωτας? Τι να σας πω τώρα. Εσείς τέτοιο πράγμα δεν σας συμβαίνει τέτοιο πράγμα. Όχι. Για γρήκα. Για γρήκα. Για γρήκα, ε. Για γρήκα. Κοπελιά μου, Περσεφόνη. Κοπελιά μου, Περσεφόνη. Άχι. Άχι, κοπελιά μου. Φέρε μου. Φέρε μου λιγάκι νερό να πιω. Ιδάνια, μάμα, μα κάτι πράγμα γίνηκε. Πολλά γίνηκανε, κοπελιά μου. Μα κάτσε. Κάτσε να μην πέσεις. Κάθομαι, λέγε, λέγε. Δεν μου λες, κοπελιά μου. Άχι. Άχι, πάρε τα 8 εκατομμύρια. Περσεφόνη μου, είδα ώρα, έχετε βάλει το γάμο την Κυριακή, ε! Σε 7 το απόγευμα! Σε 7 το απόγευμα, ξαφνικά εκανόλησανε να παντρευτεί στις 5 το απόγευμα ο Μανούσος του Παραλοπετρομανολάκη! Αχ, πάρε τα λεφτά! Αυτό θα τα πάρει! Μα κατέω, κατέω εγώ δεν θα κάνω! Για γρήκα! Μα είδα! Πού! Για γρήκα, Αντράκη. Για γρήκα. Κοπελιά, Περσεφόνη. Κοπελιά, Περσεφόνη. Ενικήσαμενε. Έσωσα τα λεφτά. Εδιάλυσα το γάμο του Μανούσου. Πώς τον εδιάλυσε? Εδιάλυσα. Σου λέω το χωριό πως ο Μανούσος είναι τραβεστής. Πάει ο γάμο του. Μπορεί παρά όλοι ποιος είναι τραβεστής. Όπου. Με καλαπανούνε. Το σκυλάκι πάρτε. Αυτό δεν μπορεί να το πει, αλλά δεν πειράζει. Ωραία. Και μετά αύριο θα πάρω στην κάμερα. Κύριος, εμένα μας χάρισαν και ένα ημερολόγιο με το παλιό ρέθυμνο. Λοιπόν, οι παλιές εποχές του ρεθύμνου. Ο Μανουλιός το ρέθυμνος έχει μεγάλη αξία. Σαν το παλιό εικόνημα που είναι στην εκκλησία. Για γρήκα. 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 Τι κάνετε? Τον κουζουλό κάνω. Τον κουζουλό κάνετε. Για γρήκα. Δεν το ξέρω. Το για γρήκα, δεν το ξέρετε. Όχι. Δεν είστε από την Κρήτη. Το ναι, από την Κρήτη. Το για γρήκα. Δεν είμαι, είμαι κουζουλό. Α, κουζουλό είστε, στο καλά πάτε. Άντε μα, στην υγειά μα. Για είστε γριές συνταξιούχες, ούσες, με το θάνατο συμβασιούχες, ούσες, όγα μας δίνει τα ψυχία, ψυχία, και παραμένουν άδεια τα ψυχία, ψυχία, Ρωμανόλε να πεινώ, κακομοίρα φαγώνα, κάμε μωρή υπομονή, μα κάτι της θα βρεθεί να φάμε, ναι. Να, θα πάμε ναι, και στο σόχορο τσικούτσενας, που έχει ραδίτσα, θα βγάλουμε ραδίτσα και θα τα βράσουμε να τα φάμε. Πεινώ, καμπούρο Μανώλε, να πεινώ. Έλα, μωρή κακομοίρα παγώνα, και μας ετελείωσενε και η σύνταξη του ογά. Ούτε ψωμί δεν έχουμε να αγοράσουμε. Έδωκεν αυτός ο Σιμίτης την αύξηση. 10.000 αύξηση στη σύνταξη, 10.000 αύξηση και ιδέοι. Αποτέλεσμα σημειώσατε χι. Για γρήκα, Καιρούς και καιρούς το έλεγε ο Σιμίτης πως θέλα αυξήσει τις συντάξεις του ΟΓΑ. Να εδώ που το έκαμε. Ακούστηκε πως εγινήκανε και ληστείες γερόντων. Οι ληστές θα ήταν πράγμα πρωτόβγαλτοι στην πιάτσα, μπορεί και άλλο θα πει. Σου λένε Ελλάδα νεμπαε, ο Θεός κατέει, οι τα παχές συντάξεις παίρνουν γέρι
και ορμήσανε. Γεια γρήκα. Γεια γρήκα τα λέει. Γεια γρήκα. Γεια γρήκα. Είμαστε τσογλάνια. Είμαστε τσογλάνια. Είμαστε εμείς μικροί αλητές. Αλητές. Ανοίγουμε κεφάλια. Κεφάλια. Με τις μπουνιές τραβώνουμε και μύτες. Μύτες. Χτυπά. Με και τους γέρους, γέρους που τρέχουν για συντάξεις στα ταμεία. Ταμεία. Τους παίρνουμε τα φράγκα. Φράγκα. Αυτό μας δίδαξε η αλητεία. Αχ, λούλη θελοκόμενα. Ρε μπούμπι, κι εγώ θέλω γκόμενα και χνα, αλλά χωρίς λεφτά, μπούμπι μου, πώς θα σου σταθεί η γκόμενα. Η κοινωνία, μπούμπι μου, είναι ρουφιάνα, αλλά μέσα στη ρουφιάνα την κοινωνία υπάρχουν και γκομενάκια, πολύ φίνα, που δεν τα νοιάζει πόσα λεφτά έχεις, αλλά πόσο μεγάλη χνα, καρδιά έχεις. Αυξήθηκε το λοιπόν σύνταξη από 30.000 του ΟΓΑ σε 40. Πώς το θεωρείς του λόγου σου? Η χειρονομία είναι πώς? Του ΟΓΑ σύνταξη είπες. Ναι. Και δεν ήταν 30.000. 200 πρέπει να παίρνουν αγρότες. 200 ακριβώς. Ούτε παραπάνω ούτε παρακάτω. Για γρήκα το λοιπόν. Ακούσατε για τη συντάξη του ΟΓΑ. Ότι από 30 γίνηκαν 40 χιλιάρικα. Πώς σας φαίνεται? Καλό. Γρήκα. Πώς σου φαίνεται του λόγου σου? Καλά. Οι γερόντι θα περνούν ζωή χαρισάμενοι θα. Αυτό δεν με ενδιαφέρει πια. Εγώ δεν παίρνω σύνταξη. Τι θα σας ενδιαφέρει σας? Του ΙΚΑ. Του ΤΕΒΕ. Εσείς τι πιστεύετε, ας πούμε? Δεν ξέρω. Πώς τι θεωρεί? Ο φτωχός θα είναι πάντα φτωχός, ο πεινασμένος θα είναι πάντα πεινασμένος. Ο φτωχός θα είναι πάντα φτωχός και ο πεινασμένος πάντα πεινασμένος. Δηλαδή με τέτοια... Όποιος και να βγει. Με τέτοια αύξηση που σας έκαμε, κινδυνεύετε να σας αληστέψουνε? Όχι. Κι άμυνα, είναι το σιλιάριο κλέβολο. Η αύξηση είναι ικανοποιητική. Αυτή ήταν μια... Ναι. Ψίχουλα. Ψίχουλα δηλαδή. Ψίχουλα. Δεν έχουν οι γερόντι φόβο που σας συλληστέψουν με τόσα λεφτά δηλαδή. Μου το είχε και 10 χιλιάρικα να τις καλυμμεντέψουν. Πώς σας φαίνεται η αύξηση, καλή? Ευχόμεθα και πιο καλή. Όπως σας βλέπω, έχετε καταπληκτική ομοιότητα με μια τραγουδίστρια. Ποιαν είπε, κύριε? Την Άντζελα Δημητρίου, μάλλον. Δεν μου λέτε, έχετε παππού εσείς, ζει ο παππού σας? Όχι. Πέθανε. Ο πατέρας σας μήπως παίρνει σύνταξη του ΟΓΑ ή η μητέρα σας? Όχι. Δεν ακούσατε για τη συντάξη του ΟΓΑ, τι έγινε? Όχι, τι έγινε. Ότι πήρανε αύξηση 10 χιλιάρικα. Από 30-40, πώς το βλέπετε εσείς? Είναι ένα, Μα μη γελάτε τώρα, σας ονόμαστε ότι κοραϊδεύαμε τους τηλεθεατές. Πώς το βλέπετε δηλαδή? Πολύ καλό. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Έχουν φόβο να τους ληστέψουν τους γέρους στον δρόμο? Πάντα. Πάντα, μεγάλος φόβος. Λοιπόν, για... Να είστε καλά. Και το χαμόγελό της λοιπόν το ίδιο, της Άντζελας το χαμόγελο έχει. Καταπληκτική. Σας εύχομαι καλή επιτυχία και καλή. Να είστε καλά. Όλα τα έχετε. Φωνή όμως έχετε? Όχι. Δεν σας φωνή καθόλου. Εκεί δεν τις μοιάζω. Για γρήκα μια δουλειά. Πώς σου φάνηκε η αύξηση των 10.000? Ανάλογα που στο κράτος πληρώνει κιόλας. Ναι. Να είναι ευχαριστημένοι λοιπόν οι γέροι και να μην μιλούν, να μην λένε και πολλά. Όχι. Όσο τον δώσουν κανενούς πρέπει να τα παίρνει. Να τα παίρνει. Και να του δίνει. Να σε καλά, και να πολεμά και το κράτος να τις βελτιώνει. Για γρήκα το λοιπόν. Για γρήκα το. Πώς σου φαίνεται του λόγου σου? Είναι ωραία. Καλή είναι. Δεν είναι παραπάνω. Δεν μου λες, όπως αλεύουν οι γέροι στον δρόμο με τη σύνταξη στην τσέπη. Κινδυνεύουν από τις ληστές. Έχουν λίγα λεφτά. Γι' αυτό λοιπόν ο Σημίτης τα δίνει λίγα. Άλλε μπράβο. Και σας ληστέψουν. Όχι, όχι. Για γρήκα το λοιπόν. Ναι, για γρήκα. Για γρήκα. Για γρήκα. Για γρήκα. Για γρήκα. Μπούμπι. Να κάτι γκομενάκια. Να ορμήξουμε, ναι. Όρμα, ορμούλι. Ρε κοριτσάρες, είστε το βραδάκι να πάμε στην παραλία. Να μετρήσουμε τα βοτσαλάκια, να κάνουμε παιχνιδάκια και να κάνουμε και Πού θέλετε να σας πάμε, στα μπουζούκια? Ναι ρε μόρτι, στα μπουζούκια πάμε και ό,τι θέλετε μετά από μας. Ό,τι θέλουμε από εσάς. Εντάξει, θα βρούμε τα λεφτά. Μόρτι, ας βρείτε το χρήμα και τα ξαναλέμε. Θέλουμε να κάνουμε χναχνά.
βρίσκουμε ευθύς και τα λεφτά. Είδα τη θέση τη σύνταξη, βρε γέρο. Δώστε την σε μένα που υποφέρω. Θέλουμε να κάνουμε χναχνά. Με κομμενάκια όμορφα χναχνά. Για γρήκα. Για γρήκα, για γρήκα να δείτε. Για γρήκα. Για γρήκα. Δεν μου λες, άκουσες για τη συντάξη του Γερόντο. Ναι. Για το ΟΓΑΠ. Ναι, ναι, ναι. Πόση αύξηση τον δίνει, 10 χιλιάρικα. 10 χιλιάρικα. Είδα πώς το θεωρείς το λόγο. Πρέπει να ευχαριστημένοι γέροι. Καλούτσικο. Από 30-40. Από 30-40. Ναι. Έχουνε χαρτζιλίκι δηλαδή. Έχουνε χαρτζιλικά και ψωμάκι. Με τη σύνταξη στην τσέπη κινδυνεύουν να τσιλιστέψουν στον δρόμο. Καμιά φορά μπορεί και τα λίγα το τσιμπάνε. Τα τσιμπάνε και τα λίγα. Τσιμπάνε και τα λίγα. Από 30 χιλιάρικα σας το έκαμε 40. Ναι. Είσαι ευχαριστημένη. Πάρα πολύ. Στο καλό να πας. Ναι, πολλά κουμπάρμενο. Επίσης να είσαι καλά. Αυξηθήκανε λέει οι συντάξεις του ΟΓΑ από 30 στα 40. Ναι. Πόσο φαίνεται του λόγου. Καλό είναι, καλό. Θα τρώνε γέρι με χρυσά κουτάλια. Θα τρώνε, όχι και πολύ. Δεν θα τρώνε πολύ. Μέτρια. Το βράδυ θα τρώνε, μόνο το πρωί. Δεν θα μπορούν να τρώνε το βράδυ. Πώς σας φάνηκε η αύξηση που γίνηκε 10 χιλιάρικα στο ΟΓΑ? Καλύτερο. Καλή κυρία μου. 10 χιλιάρικα που έβαλαν στη σύνταξη του ΟΓΑ από 30-40, πώς σας φαίνεται? Αφού δεν παίρνω, δεν το ξέρω, δεν έχω. Καλή δεν είναι σύνταξη. Δεν ενδιαφέρεστε. Σου δώκανε 10 χιλιάρικα αύξηση. Ναι. Καλά είναι, πώς το θεωρείς? Να σας βάλει κάτι παραπάνω. Να βάλει, παι, να βάλει. Καλή. Πού είναι, πού είναι. Καθόλου δεν πρέπει να παίρνει. Καθόλου την κόψει τελείω. Μα τούτο να λέω και εγώ και αυτή φωνάζω. Από 30 χιλιάρικα στο γάτα κάμανε 40. Ναι, πώς το θεωρείς του λόγου σου? Καλό είναι, καλό. Να είναι ευχαριστημένοι γέροι, να μην φωνάζουν. Λίγο, λίγο και παραπάνω να έρθουν. Αναβάλει κάτι παραπάνω. Κάτι τη. Να σε καλά, να σε καλά. Ο γά του λόγου σου. Του ΟΓΑ. Δεν καμώ, τι κι αν είναι. Του ΟΓΑ. Εδώ έκανε λέει η συντεκνέ μου 10 χιλιάρικα αύξηση. Από 30-40. Εντάξει. Πώς το θεωρείς του λόγου σου? Κάτι ευχαριστημένος να είναι. Ευχαριστημένος είμαστε. Πάντως με τούτα τα λεφτά δεν έχετε φόβο να σας ελιστέψουν στον δρόμο. Μα δεν φοβούμαστε. Γι' αυτό λοιπόν το κάνει ο Σιμίτης. Γι' αυτό το κάνει. Θέλει να σας προστατεύει. Γίνει και μια αύξηση. Από 30 χιλιάρικα στα 40. ΟΓΑ. Πώς το θεωρείτε? Εμά. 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 Τόσα να πολλά. Για γρήκα τα λεφτά. Πώς το θεωρείτε του λόγου σας? Πολύ λίγα. Πολύ λίγα. Πώς ακριβώς έπρεπε να τον δίνει? Κάτι παραπάνω. Κάτι παραπάνω. Εντάξει. Έχουνε φόβο εδώ να τσιλιστέψουν στον δρόμο με τόσα λεφτά? Έχουνε φόβο οι γέροι, δεν έχουν? Όχι, δεν έχουν. Πώς το βλέπετε του λόγου σας? Θα κάνουν καταθέσεις περισσότερες. Θα κάνουν περισσότερες καταθέσεις στις τράπεζες. Αυτό σημαίνει. Για γρήκα το λοιπόν. Για γρήκα. Για γρήκα. Ευτυχώς που πήρα τη σύνταξη και πήρα ψωμί και τρώγω. Σκατόγρια, δώσε μου ολόκληρη τη σύνταξη όπως την πήρες, αλλιώς θα αποθάνεις. Τη σύνταξη θέλεις, ναι. Θέλω να θα να στη φέρω. Ναι. Για γρήκα. Για γρήκα. Για γρήκα. Ευτυχώς που δώκανε νωρίς τη σύνταξη του ΟΓΑ, αλλιώς δε θέλα τη βγάλω καθαρή, ούτε εγώ, ούτε η φιλενάδα μου, η Παγώνα. Ρωμόγρια, δώσε μου τη σύνταξη του ΟΓΑ ή θα σε βιάσω. Καλέ μου ληστή, τη σύνταξη του ΟΓΑ δε στη δίνω, γιατί με 40 χρόνια σύρα και το οροσκόπιό μου το λέει καθαρά πως το 2000 θα έχω ερωτική περιπέτεια με νεότερο άντρα. Έλα μωρέ, μη στέκεσαι, έλα βίασέ με. Ωχ, λεχ, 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 τον εξουδετέρωσα, για γρήγορα. Θα κοιμηθούμε, ναι. Κάτσα, μαρ' Κατρινιό. Νωρίς είναι ακόμη, 10 η ώρα. Άς να αναθεμάτε για εφημερίδα, άντε κοιμηθούμε, ναι. Να, Κατρινιό. Έμπα, έχει πάλι δημοσκόπηση. Ποιο κόμμα είναι πρώτο, να. Και ποιο είναι σήμερα πρώτο? Σήμερα πρώτο είναι το Πασόκ. Το λοιπόν, και εμείς Πασόκ, μόνο το Πασόκ θα διορίσει το γιο μας στην τράπεζα. Σε εκλογές ψήφο στο Πασόκ. Πρώτη με τον πρώτο. Για γρήκα. Μας έχουνε βουνταλιάσει οι δημοσκοπήσεις. Κάθε τόσο δημοσιεύονται στις εφημερίδες
και θολώνουν τα νερά. Μα δεν θολώνουν μόνο τα νερά, μα και τα μυαλά των ψηφοφόρων. Για γρήκα! Γεια σας, γεια, γεια! Παρακολουθείτε τις δημοσκοπήσεις που γράφονται στις εφημερίδες για τις εκλογές? Λιγάκι, ναι. Ναι, δεν μου λες, δεκνή μου, το ένστικτο σου, τι σου λέει εσένα, ποιο κόμμα θα κερδίσει, ας πούμε? Πληρώνονται και γράφουνε. Α, πληρώνονται από τα κόμματα δηλαδή. Πληρώνονται και γράφουν ό,τι θέλουν. Άρα οι δημοσκοπήσεις δεν είναι. Δεν με αφορούν αυτά τα πράγματα. Έχετε εσείς διέστηση ποιο κόμμα θα κερδίσει? Πασόκ. Καλημέρα. Ρε παιδιά. Καμέδιλος. Παρακολουθείτε δημοσκοπήσεις, ρε παιδιά. Σε εφημερίδες. Δεν τους δίνετε αξία. Καμία. Έχετε καμιά διέστηση ποιο κόμμα θα κερδίσει? Θα δω, Ηρακλή, σε καλή. Εγώ το ξέρω. Κύριε Ηρακλή. Παρακολουθείτε στην εκνέμου δημοσκοπήσεις? Καθόλου. Δεν τους δίνετε αξία? Τίποτα. Έχετε καμιά διέστηση ποιο κόμμα θα νικήσει? Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Δεν σας ενδιαφέρει. Στο διάλογο να πάνε όλοι. Όχι. Παρακολουθείτε δημοσκοπήσεις? Όχι. Δεν τους δίνετε αξία? Όχι. Έχετε καμιά διέστηση ποιο κόμμα θα νικήσει? Η δεξιά. Για γρήκα. Παρακολουθείτε δημοσκοπήσεις σε εφημερίδες? Όχι και πολύ. Δεν τους δίνετε αξία? Λιγάκι. Λιγάκι αξία. Ποιο κόμμα πιστεύετε πως θα βγει? Το Πασόκ. Για γρήκα. Για γρήκα. Για γρήκα. Για γρήκα. Μανώλια, πάλι θα μας ξενυχτήσει εφημερίδα. Καταρινιού. Να, σήμερα πάλι έχει δημοσκόπηση. Και είναι πάλι το Πασόκ πρώτο. Όχι, Καταρινιού. Σήμερα είναι πρώτη η Νέα Δημοκρατία. Το λοιπόν, και εμείς Νέα Δημοκρατία. Μόνο η Νέα Δημοκρατία θα διορίσει το γιο μας στην τράπεζα. Στις εκλογές ψήφω στη Νέα Δημοκρατία. Πρώτη με τον πρώτο. Για γρήκα. Για γρήκα, Για γρήκα. Για γρήκα. Για γρήκα. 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 Συντέκνη, προτού την ψήφο αποφασίσω, τη δημοσκόπηση θα μελετήσω. Έλα, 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 όπου φυσά ο άνεμος, έτια κι εγώ πηγαίνω. Έλα, έλα, έτια κι εγώ πηγαίνω, κι όποιος νικήσει τελικά, του βγάνω το καπέλο. Έλα, έλα, του βγάνω το καπέλο, για γρήκα το καπέλο. Για γρήκα, για γρήκα, για γρήκα, για γρήκα. Βρε Καταρινιό, είδες πάλι το σημείτε, ευνηδίασανε όλο τον κόσμο. Τελείως ξαφνικά προκήρυξανε εκλογές. Και δεν είδα θα ψηφίσαμε, ναι. Είδα θα ψηφίσαμε, ναι. Το κόμμα που βγάνει πρώτο η δημοσκόπηση. Κάτσε να δούμε, ναι. Να δούμε. Κακομήρα Καταρινιό. Η Σοπαλία έρχεται το Πασόκ με τη Νέα Δημοκρατία. Και εδώ είναι να ψηφίσουμε, ναι. Εγώ λέω να ψηφίσουμε Πασόκ. Ο Σιμίτης θα νικήσει οπωσδήποτε. Μα για να το λες του τον Ακατέρνιο. Τις ίδιες πιθανότητες έχει να νικήσει και ο Καραμαλής. Καραμαλή θα ψηφίσουμε. Ο κόσμος έχει βαρεθεί το Σιμίτη. Ο Καραμαλής θα νικήσει οπωσδήποτε, κατάλαβες. Ο Καραμαλής είναι επιπόλαιος, δεν νικά. Σιμίτη θα ψηφίσουμε. Αυτό θα διορίσει το γιο μας στην τράπεζα. Κολοκύθια με την Αρίγανη. Καραμαλή θα ψηφίσουμε. Αυτό θα διορίσει το γιο μας στην τράπεζα. Ο Σιμίτης θα νικήσει, αυτό θα ψηφίσουμε. Καραμαλή θα νικήσει, Καραμαλή θα ψηφίσουμε. Ο Σιμίτης θα νικήσει, Σιμίτη θα ψηφίσουμε. Ο Καραμαλή θα νικήσει, Καραμαλή θα ψηφίσουμε. Ο Σιμίτης θα νικήσει, Σιμίτη θα ψηφίσουμε. Ο Καραμαλή θα νικήσει, Καραμαλή θα ψηφίσουμε. Κατάλαβε. Ο Σιμίτης θα νικήσει, Σιμίτη θα ψηφίσουμε. Ο Καραμαλή θα νικήσει, Καραμαλή θα ψηφίσουμε. Ο Σιμίτης θα νικήσει, Σιμίτη θα ψηφίσουμε. Άκου να σου πω, θα γεννεί ό,τι πω εγώ. Καραμαλή θα ψηφίσουμε. Τα ζωριλίκια σου αλλού, Σιμίτη θα ψηφίσουμε. Βλέπεις Καταρινιό, ο άντρας εδώ μέσα είμαι εγώ και θα γεννεί ό,τι πω εγώ. Καραμαλή θα ψηφίσουμε, να ακούς. Κι εγώ με γυναίκα και Σιμίτη θα ψηφίσουμε. Καραμαλή θα ψηφίσουμε. Σιμίτη θα ψηφίσουμε. Καραμαλή θα ψηφίσουμε. Σιμίτη θα ψηφίσουμε. Για γρήκα, για γρήκα, για γρήκα. Καλημέρα. Παρακολουθείτε δημοσκοπήσεις? Μια φορά. Ποιο κόμμα πιστεύετε εσείς με τη διέστησή σας ότι θα νικήσει στις εκλογές? Α, δεν ξέρω. Πείτε, θα μας, δούμε. Δεν μας ακούει κανείς. Θα δούμε. Νωρίς είναι ακόμα. Μα δεν μας ακούει νωρίς, νωρίς. Θα πολύ μας πείτε, νωρίς. Για γρήκα, όμορφο. Για γρήκα. Τι είναι αυτό? Πείτε, για γρήκα. Για γρήκα. Τις πιστεύετε τις δημοσκοπήσεις? Όχι, βέβαια. Δεν μου λέτε, εσείς με τη διέστησή σας, ποιο κόμμα νομίζετε ότι είναι, θα κερδίσει, ας πούμε? Βλέπετε κανένα κόμμα ή? Δεν μπορώ να ξέρω. Για Γιούλα, είσαι καλά? Δεν είμαι καλά, εγώ δεν με ενδιαφέρουν αυτά τα πράγματα. Να είσαι καλά, Γιούλα μου. Να είσαι καλά. Το σπίτι σας, ο μπαμπάς, τι λέει στη μαμά, ποιο κόμμα θα νικήσει στις εκλογές? Δεν ξέρω. Τι κόμμα είναι ο μπαμπάς σένα?
Δεν ξέρω, δεν μα έχει πει. Δεν σα έχει πει αλήθεια, το λέτε. Αλήθεια. Ποιο κόμμα θεωρείς εσύ ότι σίγουρα θα βγει? Ήταν σου λέει η διέστησή σου. Κανένα. Κανένα. Άρα η Ελλάδα στα 4 χρόνια τα επόμενα θα μείνει ακυβέρνητη. Ακυβέρνητη. Για γρήκα το λοιπόν. Σύντζα, ακυβέρνητη Ελλάδα. Ακυλά ακυβέρνητη είναι. Ακυβέρνη. Δεν το είχα πάρει χαμπάρι. Στο καλό πάω. Ποιο κόμμα θα νικήσει στις εκλογές? Δεν μας ακούει κανείς, μεταξύ μας είμαστε. Ο Νίκος Καζαντζάκης. Για γρήκα. Στις δημοσκοπήσεις πιστεύεις? Τι? Στις δημοσκοπήσεις που κάνουν για το ποιο κόμμα θα κερδίσει πιστεύεις? Εγώ δεν πιστεύω τίποτα. Εσύ πιστεύεις ποιο κόμμα θα κερδίσει? Κατές. Όποιο και να κερδίσει για μένα είναι το ίδιο. Όλοι τάσουνε. Όλοι τάχουνε. Τι έχουνε? Τάσουνε, τάσουνε. Α, τάσουνε. Ναι. Ναι. Όποιος βγει τυχερός. Όποιος είναι ο καλύτερος, ναι, και υποστηρίζει το λαό και είναι με το λαό, αυτός θα βγει. Θα κερδίσει. Αυτός θα μας πείτε και ένα όμορφο «Γεια Γρήκα». «Γεια Γρήκα». Στο σπίτι σας, ο πατέρας σου, ποιο κόμμα λέει πως θα νικήσει? Δεν ξέρω. Έπαιξαν. Ε? Δεν ξέρω. Δηλαδή με τη μάνα σου δεν κουβεντιάζουν? Ποιο κόμμα πιστεύουν πως θα νικήσει, ας πούμε? Δεν ξέρω. Δεν λένε για κόμματα? Όχι, δεν. Τι λένε, γιατί κουβεντιά? Δεν συζητάζουν. Δεν συζητάνε ακόμα. Θα μας πείτε ένα όμορφο, μαζί με το σουβλάκι, θα μας πείτε και ένα όμορφο «Γεια Γρήκα». «Γεια Γρήκα». Ποιο κόμμα πιστεύετε ότι θα νικήσει στις εκλογές? Μεταξύ μας τώρα, δεν μας λέει να τα ακούς κανείς. Δεν ξέρω. Σοβαρά το λέτε τώρα? Δεν ξέρω. Ποιο κόμμα πιστεύεις πως θα νικήσει στις εκλογές? Ποιο κόμμα? Καθαρά όμως, έτσι. Πέμα. Το Πασόκ. Το Πασόκ. Για Γρήκα. Για Γρήκα. Για Γρήκα. Για Γρήκα. Για Γρήκα. Για Γρήκα. Το λοιπόν, Κατερινιό, σήμερα στις εκλογές εκάμαμε το καλύτερο. Εγώ εψήφισα Καραμαλή και εσύ εψήφισες Σιμίτη. Έτσι, όποιος και να βγει θα διορίσει το γιο μας στην τράπεζα. Όποιος και να βγει νικητής, νικητές θα είμαστε κι εμείς. Ελληνικοί Νικολάη! Ελληνικοί Νικολάη! Ελληνικοί Νικολάη! Ο Βεργής ενίκησε. Αυτός είναι τροζός συνέχεια μπουνταλές, έλεγε. Αχ, Κατερινιό, τέτοιες μπουνταλές και τροζάδες θέλει να ακούει ο κόσμος. Πάει η τράπεζα. Δεν θα την αντικρίσει ο γιος μας. Πάει ένα θεμά την καλπιντά, βγαλέ, ναι. Πάει. Ποθές δεν πάει η τράπεζα, Κατερινιό. Φώναζα δυνατά, ό,τι φωνάζω. Ζήτω οι οικολόγοι! Ζήτω οι οικολόγοι! Νικήσαμε, ναι, νικήσαμε, ναι. Και αν μην τα θαρείτε, μπρε δείκνη. Αδιόριστο θέλω να αφήσω το κοπέλι, για Γρήκα. Ζήτω οι οικολόγοι! Νικήσαμε, ναι. Έτσι ξα, τούτο να θα πει Κρήτη. Συντέκνησες, συντέκνηκες, δεκνάκια, γεια σας και χαρά σας. Πόσα είναι τα τελευταία? 500 εκατομμύρια είναι. 500... 7 τρίδημα, παιδιά, 4... 84 ελαγία. 6 ώρα το απόγευμα κληρώνεται. Yes. Τι ώρα θα μας δείξει, ναι. Θα μας πείτε και ένα «Γεια Γρήκα». «Γεια Γρήκα». «Γεια Γρήκα». Δεν είσαι από την Ελλάδα? Όχι. Από πού είσαι? Από Ρυσία. Είμαστε φιλόξενος λαός. Πολύ. Και εσείς είστε καλοί. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη. 40.000. Για να σε αρχίσω μόνο. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη. Γιατί μιλάς? Γιάννη! Εδώ που το κάνει καλά, δεν το γίνεται. Τουλάχιστον είναι ζωστά με ένα. Δύο. Ένα. Πάμε. Αιωνία η μνήμη. Τρία. Δύο. Γεια Γρήκα! Αλληλούια, αλληλούια! Ο Μανουλιός τώρα δεν μας... Ε. Έχει μεγάλη αξία. Σαν το παλιό εικόνημα που είναι στην εκκλησία. Για Γρήκα! Για Γρήκα! Για Γρήκα! Για Γρήκα! Για Γρήκα! Για Γρήκα! Για Γρήκα!